Πάμε να τα φορέσουμε. Αυτό είναι κανονικά για σκυλιά, για ανθρώπους, γιατί? Είναι για ανθρώπινα σκυλιά. Oh shit. Here we go again. Πες του μαλάκα που τη βλέπει να συνέλθει. Δεν θέλατε να φέρω την αλήθεια μας συνέβη. Είμαι ό,τι πρέπει. Μη σώσεις να το πιεις γιατί θα πέσεις την ώρα που θα βγούμε από τον καθρεφτή. Τι λέει, το τσεκάλε σου Whisper, a.k.a. το παιδί με τα ντόνατ. Σε βλέπω που ξύνεις τα αρχίδια σου, βγάλω το χέρι από εκεί. Έχω έρθει σήμερα για να παρουσιάσω ένα γαμημένο ερώτημα. Είναι ποτέ το cringe αρκετό? Hey, yo, what the fuck? Θα ξεκινήσεις το βίντεο χωρίς να μας πεις που ήσουν εδώ και 2 χρόνια? Yes. Ναι, έλα μαλάκα μου τρέχα. Καλώς ήρθατε στο νέο μου γαμημένο TED Talk. Σήμερα θα κάνουμε dive in στα Quantum Physics of Cringe. Οπότε, βγάλ' το δάχτυλο από τον κόλο σου, πήγαινε φέρε κάτι να φας, να πιείς και πάμε να δούμε το βίντεο. Με κάνει με τη Φρίκα, τη γνώστρια και μίστρια του αθλήματος της χειραγώγησης του αντρικού πληθυσμού. Μίστρια χειραγώγησης αντρικού πληθυσμού. Μαλάκα fucking 8 κεφαλικά. Παίζει πάρτι στο νησί, φέρεις και είσαι καλεσμένη και σου φέρει. Τι σημαίνει καν αυτό, δεν βγάζει καν νόημα. I mean, ξέρω τι σημαίνει, αλλά. Να κάνουμε και ένα βίντεο στο οποίο θα μου ελέγχει τη ζωή για 24 ώρες. Α, οκ, οπότε σκλάβος giveaway. Μ' αρέσει που κάθεται και έτσι ο κλαδόν κάτω δίπλα της, λες και βγήκε από τη γαμημένη Pokéball του. Και εδώ είναι νομίζω που πρέπει να σας προειδοποιήσω ότι γίνεται πολύ χειρότερο. But that's simply not possible. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard? Οπότε φορέστε το κράνος σας ή αν δεν έχετε κράνος, απλά βάλτε πολλά μαξιλάρια γύρω από το κεφάλι και δέστε τα με ζελοτέιπ. Γιατί παίζει να πάθετε γαμημένο ανέβρισμα. Κάτσε να μπω λίγο στο κλίμα σιγά-σιγά. Έτσι. Ναι. Και έχει μωρό μου αφέντρα από εδώ και πέρα. Hey yo, ο μπρο έχει μπλέξει με γαμημένες αφέντρες. Αυτό το είχε και επικεφαλίδα beef. Τι είναι το beef, ρε παιδιά? Για όσους δεν το γνωρίζετε, η αφέντρα Φρίκα, σωστά το λέω? Έτσι μπράβο, ναι. Σωστά. Μαλάκα θα χώσω το γαμμένο κεφάλι μου στο blender. Δεν παίζει να είσαι τόσο κακ. Πού είναι η τιμή των προγόνων σου? Τι κάνεις εκεί βρωμόπαπου? Τι παίζεις? Σε βγάζω βίντεο, θα το ανεβάσω αυτό. Καταρχάς, για να ξεκινήσουμε σωστά, πρέπει να του φορέσουμε αυτάκια. Η γατούλα. Η γατούλα και η σκυλάκι θα γίνει σήμερα. Μαλάκα, ο μπρο το έκανε ρεκ όλο αυτό, το μόνταρε, το είδε και είναι σε φάση. God damn, γαμάει, θα ανεβάσω. Και μετά παραπονιέται και λέει: πηγαίνω σε μέρη και μου πατάνε ροχάλες, γιατί? Πώς με βλέπετε, καλά είμαι? Πολύ cute. Έτσι. Κάνει και καρδούλες στον κόσμο. Πώς είναι οι καρδούλες, έτσι? Είσαι καθυστερημένος? Δεν είμαι, bro. So explain this though. I'll explain it to you. Μπρο, αυτό είναι πιστόλι. Δεν είναι... Σε ποιο παράλληλο σύμπαν αυτό μοιάζει με καρδιά? Κάνουμε μια καρδιά. Hell no, man. What the fuck? Ωραία, για πάμε προς την κουζίνα, λέω εγώ. Στα γόνατα εννοείται. Στα γόνατα. Έτσι, ναι, ακριβώς. Για πάμε. Α, το λουράκι σου που είναι καλά. POV, είσαι μέσα στο γαμημένο Arkham Asylum. Τον πάει από εδώ και από εκεί λες και παίζει Age of Mythology. Βούλουμε. Παπα, τι είναι αυτό? Του ρίχνει παπάκια. Γιατί δεν του ρίχνει μια χειροβομβίδα? Μόλις έχεις μέσα στον νηπτήρα. Πιάσε με τα χέρια και χτίσε ένα μικρό κάστρο. Ό,τι σου βάλω στο μπολάκι. Βλέπετε, τι άλλο θα κάνουμε για το content, ρε φίλε? Μπρο, απλά δεν έχει survival instincts, μαλάκα, τίποτα. Ναι, θέλω να φάω σκουριασμένα καρφιά με καστανόχωμα. Τι άλλο θα κάνουμε για το content, ρε φίλε? Γιάμι. Έλα, δεν είναι τόσο άσχημο. Για κατάπιετο. Πώς γίνεται αυτός ο fucking άνθρωπος να είναι το σπερματοζωάριο που κέρδισε? Όλο το γαμημένο ανθρώπινο είδος εξελίχθηκε. Αυτός ο τύπος. Μα έχουμε σπίτι φαγητό. Τι δεν καταλάβαινες, να φάω κροκέτες. Και μετά φεύγει σαν τους Flintstones με το πέτρινο αυτοκινητάκι του. Τι άλλο θα κάνουμε για το content, ρε φίλε? Τι σου έχω εδώ, τι σου έχω? Αυτή η τσάντα είναι μεγάλη, εντάξει, και ξέρετε τι συμβαίνει όταν έχω μεγάλες τσάντες. Όπα. Κανείς δεν έχει την παραμικρή fucking ιδέα. Turbo Gay Pro Max. Γιατί να ξέρει κάποιος τι συμβαίνει όταν έχεις μεγάλη τσάντα? Έχουμε το λεοπάρ λουράκι. Πάμε να τα φορέσουμε. Τέλεια. Πάμε βολτούλα γάμπε. Να σας κάνω μία ερώτηση. Έχει πρόβλημα? Ξέρεις τι είναι το πιο ακραίο? Ότι είναι fucking αληθινοί άνθρωποι. Εν τω μεταξύ, μαλάκα η τσάντα λάμπει, λες και είναι φτιαγμένη στο γαμημένο Mirrorverse. Όποιος την κοιτάει παθαίνει γλάφκομα. Θα παθώ επιληψία όλο πάνω μου τα φώτα. Το μεταξύ, ο μπρο ξύπνησε και λέει: ξέρεις τι, fuck it, θα πάμε τις πιτζάμες μου σήμερα. Παρότι είμαι straight και απλά συμμετείχα για τη γούσαρα, αντιμετώπισα τουλάχιστον 50 διαφορετικές περιπτώσεις ατόμων, είτε που κράζαν την εκδήλωση, είτε που κράζαν εμένα. Μπρο, νομίζω είμαι κατά 99,9% ότι κράζανε εσένα απλά. Δεν ξέρω καν τι περίμενε, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, δεν έχει να κάνει καν ότι ήταν στο fucking Pride. Απόφυγε για να το βλέπεις, ήταν cringe. Αυτή είναι η γνώμη μου τουλάχιστον, αλλά οκ. Νιώστε ελεύθεροι να με πυροβολήσετε με γαμμένα pronouns. Ναι, αλλά νιώθω ένα πόνο έντονο. Μάλλον πλευρίστηκα. Τι έγινε, ρε φίλε? Oh
Oh shit. Κοίτα, άμα ο πόνος είναι εκεί, εντάξει, οκ. Αλλά άμα ήταν λίγο πιο κάτω, θα ήταν λίγο σας. Φίλε, κάθε χρόνο το ανθρώπινο είδος τρώει γαμημένα downgrade. Πού είναι εκείνες οι παλιές καλές εποχές που τα πράγματα ήταν έτσι πιο αθώα? Τώρα μπορείς απλά να βρεις μια cringe φωλιά σε κάθε γαμημένη γωνία του ίντερνετ. Ήθελα να κάνω μια ανακοίνωση για τις κοπέλες που είστε στο Only. Λοιπόν, ελάτε με κλόλες, γιατί ανοίγω και θα καταλήξετε το ΕΔ. Τι φάση με τα γαμημένα OnlyFans. Καλά, αυτήν εδώ δεν ξέρω. I don't know, chief. Είναι λες και υπάρχει ένα γαμημένο lab, ένα εργαστήριο που φτιάχνει την τέλεια OnlyFans κοπέλα και απλά παράγει OnlyFans άτομα. Και απλά η συγκεκριμένη βγήκε λίγο defective. Ναι, μας έπεσαν λίγο παραπάνω χρωμοσώματα σε αυτή. It's okay, δεν πειράζει. Θα τη στείλουμε να κάνει streams με το Haki. Θα μου σκίσει τώρα. Εγώ. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να γουστάρατε. Αν αυτό το βίντεο πάρει ένα like, εγώ προσωπικά θα έρθω στο σπίτι σου και θα φάμε μαζί κροκέτες. Να έχετε μια γαμάτη μέρα ή νύχτα. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο. Peace. Είσαι certified φλάκας. Ένας ηλίθιος, δεν σε θέλουν οι δρόμοι. Ούτε ο κύκλος, το πίσω έχει σκόνη. Δεν είναι μύθος, δεν μου έχετε παλιώσει.